Στην περιοχή εδώ κάνω στην ουσία πολλές πινακίδες ξυλόγλυπτες για επιχειρήσεις και κάποιες ειδικές κατασκευές σε ξενοδοχεία, εστιατόρια, ξενώνες και σε εξοχικά σπίτια. Διακοσμητικά. Ναι, ναι. Από έπιπλα, διακοσμητικά και ό,τι άλλο μπορεί να παρουσιαστεί σαν μια ανάγκη διακόσμησης μέσα σε ένα σπίτι. Τι λένε, είσαι καλός μάστορας? Δεν θα το πω εγώ αυτό. Δεν μπορεί, κάτι θα σου Το γεγονός ότι κάνω κάτι που δεν το κάνουν πολλοί άνθρωποι, αυτό σε κάνει ταυτόχρονα αναγκαίο, γιατί καλύπτεις κάποιες ανάγκες μιας κοινωνίας, μιας περιοχής ολόκληρης, και αυτό σε κάνει τέλος πάντων σπουδαίο από μόνο του. Υπάρχει κάτι που σε δυσκολεύει ή κάτι που δεν έχεις και σου λείπει? Όχι, όχι, όχι. Δεν νομίζω ότι υπάρχει. Μόνο στις στιγμές της πολύ μεγάλης χαράς, ας πούμε, και κάποιες στιγμές σπουδαίες που ζω εδώ πέρα, μπορεί να είναι η στιγμή που γεννιέται τα λογάκι μου, ας πούμε, που δεν μπορώ να τις μοιραστώ με κάποιους ανθρώπους, με μια σύντροφο πιθανόν που οι κοπέλες δυσκολότερα αποφασίζουν να εγκατασταθούν σε ακραίες μορφές, έτσι, κοινωνικής οργάνωσης, ας το πούμε, πιο σύγχρονα, έτσι. Ζεις μόνος σου εδώ? Ζω μόνος μου και παρότι κάποιες φορές χρειάστηκε να γίνουν κάποια δοκιμαστικά, σε εισαγωγικά το λέω. Τεστ. Ναι, ναι. Δεν ευωδόθηκε κανένα. Τι τους δυσκόλευε πιο πολύ, Χρήστο? Δεν είχαν συνηθίσει να ζουν έτσι τόσο απομονωμένα μέρη και το πιο σημαντικό είναι ότι πρέπει να έχει κάποιον ενδιαφέρον μια κοπέλα εδώ πέρα. Δεν μπορεί να ζήσει μόνο κοιτάζοντας, αγναντεύοντας τα έλατα ή αναπνέοντας καθαρό αέρα. Εντάξει, υπάρχουν και άλλα πράγματα και το σίγουρο είναι ότι αν είχε κάποιον ενδιαφέρον με κάτι που, με μια δουλειά, ας πούμε, θα μπορούσε κάλλιστα να βόσκει τα άλογα στα λιβάδια. Ή πρέπει να βρεις μια κοπέλα που έχει τελειώσει σχολή ξυλογλυπτικής? Όχι, όχι, είναι λίγο, θα προτιμούσα ζωγραφική, είναι πιο ελαφριά και πιο κατάλληλη για γυναίκα. Καλύτερα να σηκώνει το πινέλο παρά ένα κορμό. Είναι και πιο... σε άφηνα λοιπόν και έφευγαν. Ναι, ναι, εντάξει, αλλά δεν πειράζει, περνούσα πολύ καλά μαζί τους στο διάστημα αυτό και δεν τους κρατάω κακοί από με χώρισαν. Ίσα ίσα τις ευγνωμονώ που μου πρόσφεραν αυτές τις στιγμές στη ζωή μου. Εύχομαι στο Χρήστο να βρει μια καλή κοπέλα που και αυτή να τον βοηθήσει με αγάπη κοντά στη φύση να δημιουργήσει ακόμα περισσότερα πράγματα. Χρήστο, εσύ βρήκες τον προορισμό σου επιλέγοντας την τέχνη της ξυλογλυπτικής, κάτι που αγαπάς πάρα πολύ και βιοπορίζεσαι από αυτό, έτσι? Ναι, ναι. Ένας νέος άνθρωπος, ο οποίος δεν έχει τα προσόντα, να το πω έτσι, ή δεν έχει τον καλλιτέχνη μέσα του, αλλά παρόλα αυτά θέλει να ζήσει σε ένα χωριό. Εδώ τι θα μπορούσε να κάνει? Θα μπορούσε να ασχοληθεί με μια επιχείρηση που να προσφέρει κάποιες υπηρεσίες στους εκδρομείς του χειμώνα, που ιδίως εδώ υπάρχει αυξημένος τουρισμός. Δηλαδή, από το να ανοίξει μια ταβέρνα υπάρχει ήδη στο χωριό. Ας πούμε. Θα μπορούσαν λοιπόν κάλλιστα σε αυτό το σπουδαίο μέρος να φτιάξουν ξενώνες στα κτήματά τους, που πολλοί έχουν οικόπεδα πολύ μέσα στο χωριό, σε πολύ σπουδαίες θέσεις. Και επιδοτήσεις δίνονται γι' αυτό, αλλά δεν τολμάνε οι περισσότεροι άνθρωποι, παρότι έχουν τη γη που είναι ένα σημαντικό στοιχείο κεφαλαίου, ας πούμε, στην επένδυση που θα κάνουν, περισσότερο για λόγους κοινωνικούς, φαντάζομαι. Δηλαδή φοβούνται να έρθουν, να μείνουν στο χωριό. Αυτό είναι. Για θέμα επιτυχίας επαγγελματικής, εγώ τις θεωρώ δεδομένη. Αν λίγο αφουγκραστούν την κατάσταση της περιοχής και μείνουν λίγο καιρό πριν αποφασίσουν να κάνουν κάτι, ας πούμε, ή να ρωτήσουν ομοειδείς επιχειρήσεις ανθρώπων που έχουν επιτυχημένες δουλειές κάνει στην περιοχή. Δηλαδή δεν το βλέπω ότι είναι δύσκολο να κάνει κάποιος, δεν θα θησαυρίσει βέβαια, το ζήτημα είναι να επιβιώνεις και για τον καθέναν οι ανάγκες, βέβαια εδώ πέρα οι ανάγκες θα έλεγα ότι μειώνονται. Για ποιο λόγο? Ότι μπορεί να συμπληρώνεις τέλος πάντων την καθημερινότητά σου εκτρέφοντας, ας πούμε, π.χ. κάποια ζώα τα οποία τα καταναλώνεις για κρέας, ή από το αυγό που θα φας σε μια κότα, ή να καλλιεργήσεις, ας πούμε, τέλος πάντων από σιτάρι για να φτιάξεις το ψωμί σου, μέχρι οτιδήποτε, τα λαχανικά σου και όλα αυτά. Εντάξει, δεν αποτελεί βέβαια αυτό σπουδαίο
μόνο λόγο για να έρθει κανείς, αν δεν είναι στις επιλογές του ως τρόπο ζωής. Δηλαδή δεν θα έρθει κάποιος από ανάγκη εδώ για να βρει μια δουλειά μόνο και θα αρχίζει μετά να σκέφτεται ότι του λείπει από την πόλη. Πρέπει πρωτίστως να έρθει συνειδητά γιατί του αρέσει να μείνει στο χωριό, γιατί μόνο έτσι θα μπορέσει και να καθίσει και να έχει διάρκεια και συνέχεια η εγκατάστασή του εδώ και η απόπειρά του. Δηλαδή όσοι άνθρωποι ήρθαν αποφασισμένοι, κανένας δεν γύρισε πίσω. Αυτοί που ήρθαν με το ένα πόδι ή για να πάρουν κάποια επιχορήγηση ή τέλος πάντων πολλοί κάνουν ξενώνες και έρχονται μόνο το Σαββατοκύριακο που κατεβαίνουν οι άνθρωποι. Βέβαια χρήσιμοι είναι και αυτοί ως επενδυτές, αλλά ο τόπος έχει ανάγκη περισσότερο από ανθρώπους που θα μένουν μόνιμα. Έχουν στέκει τα όνειρα. Για την Κική και τον Νίκο, τους φίλους του Χρήστου, ναι. Είναι η ταβέρνα τους στο χωριό Βλαχέρνα, λίγα χιλιόμετρα από την Ελάτη. Ένα αρκαδικό κουτούκι με πάλκο, χωρίς μικρόφωνα. Εκεί, κάθε Σαββατοκύριακο η Κική μαγειρεύει και ο Νίκος παίζει μπουζούκι και τραγουδάει, συχνά με φίλους που έρχονται από την Αθήνα. Και οι δυο τους ζουν με την προσμονή το όνειρο να μην έχει διάρκεια μόνο Σαββατοκύριακου, αλλά σύντομα να καταφέρουν να αφήσουν την Αθήνα και να ζήσουν πια μόνιμα στο χωριό. Μαθηματικός, μουσική και καθηγητής μουσικής, κάνεις και μαθήματα. Πήγατε στο Χρήστο για ιδιαίτερα μαθήματα, από ό,τι καταλαβαίνω. Αλλά ακόμη είστε με το ένα πόδι στην Αθήνα και με το άλλο εδώ. Γιατί δεν το έχετε πάρει απόφαση να έρθετε εδώ? Απόφαση το έχουμε πάρει. Έχουμε μία κόρη που τελειώνει φέτος το Λύκειο. Οπότε δεν μπορούμε ακόμα να φύγουμε από Αθήνα. Και επιπλέον ακόμα δεν έχει στρώσει το μαγαζί. Θέλει λίγο. Το μαγαζί πόσα χρόνια λειτουργεί? 3,5. 3,5 χρόνια. Τι δείχνουν τα πράγματα, πώς πάει? Κάθε χρόνο πάει και καλύτερα. Θέλω να πω, φαντάζομαι ότι τις δουλειές σας στην Αθήνα θα τις αφήσετε οριστικά πίσω και θα προσπαθήσετε να ζήσετε από αυτό. Θα βγει, παιδιά? Ελπίζουμε. Το θέλουμε πάρα πολύ και άμα θέλει κάποιος κάτι νομίζω ότι πετυχαίνει. Εσύ μαγειρεύεις? Ναι. Όταν ήρθατε εδώ, τώρα έρχεστε Σαββατοκύριακα, ας πούμε. Πέμπτη βράδυ με Δευτέρα πρωί. Κάνετε πρόβα τζενεράλ για την οριστική έξοδο. Πώς είναι οι σχέσεις σας με τους κατοίκους εδώ στο χωριό? Καλές, αλλά όχι τίποτα το ιδιαίτερο. Στηρίζουν την προσπάθεια? Γιατί κάνετε μια προσπάθεια εσείς εδώ. Όχι ιδιαίτερα. Μας θεωρούν Αθηναίους. Α, έχετε τη ρετσινιά του Αθηναίου. Έχουμε και την οτροπία του Αθηναίου εμείς, που δεν την έχουν οι ντόπιοι και τους φαίνεται λίγο δύσκολο τώρα αυτό που γίνεται εδώ, έτσι όλο το με τις μουσικές, σαν μουσική σκηνή, που δεν είναι κλαρίνα, δεν είναι αυτό το κλαρινάδικο, το τοπικό. Το τοπικό και είναι διαφορετικό, γι' αυτό διαφορετικό το βλέπουν λίγο... Φοβούνται το ξένο δηλαδή, το διαφορετικό. Ναι, είναι πολύ συντηρητική. Σε όλα, όχι μόνο στη μουσική και στο φαΐ. Θέλουν αυτό που έχουν μάθει, γουρνοπούλα, την κινέζικη κουζίνα. Μαγειρεύουμε τα ντόπια φαγητά, αλλά εκτός από αυτό κάνουμε και πολλά άλλα που είναι μαγειρευτά. Εδώ συνήθως είναι ψητά, μπριζόλες, χοιρινά της σούβλας και είναι παράξενο. Μέχρι τη φάβα, είναι περίεργο που να έχεις φάβα, δεν το συνηθίζουν. Υπάρχει μια νοοτροπία. Αλλά τους ψήνουμε σιγά σιγά όμως. Στη Σχάρα. Εντάξει, μας ψήνουν και αυτοί. Στη Σχάρα. Και κάπου ισορροπεί η κατάσταση. Όλα στραβά πήγαιναν στη ζωή μου κι απάνω που είχα χάσει την αντοχή μου άνοιξανε οι ουρανοί κι ανάμεσα στα φλάς όταν μου είπε η θεία ήρθε τρεκλίζοντας. Γιατί
όταν ένας άνθρωπος έχει καταθέσει την ψυχή του εδώ πέρα, δεν υπάρχει περίπτωση να μην βρει ανταπόκριση. Χωρίς βοήθεια. Ναι, δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση. Κράτος, όταν κάποιος παρουσιάζει κάτι σε τόσο καλή εκδοχή, δεν υπάρχει περίπτωση να μην αναγνωριστεί. Απλώς είναι ζήτημα χρόνου για τα παιδιά να το γνωρίσουν περισσότεροι άνθρωποι που έρχονται στην περιοχή, που έχουν τα εξοχικά τους, και τότε θα υπάρχει το πρόβλημα το άλλο, ότι θα κρύβουν το μαγαζί αυτό για να βρίσκουν τραπέζι να κάθονται. Αυτή είναι η ευχή που τους δίνεις. Όχι η ευχή, αυτό βλέπω ότι θα συμβεί σε μερικά χρόνια. Εντάξει. Πόσα θα του έχουμε δώσει, λέει. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι γίνεται. Όχι, αυτή είναι η αλήθεια, παιδιά. Έχεις κάνει πρόβα? Όχι, καμία πρόβα. Απλώς αυτό το λέω συνέχεια σε όλους τους ανθρώπους και γι' αυτό μου είναι εύκολο να το πω και τώρα. Θέλουμε τους ανθρώπους, έστω και τα Σαββατοκύριακα, να μας έρχονται και θα τους περιμένουμε, να τους προσφέρουμε κομμάτι από τη ζωή μας εδώ πέρα. Από την πόρτα σαν θα δω τον ήλιο στρογγύλο και με το όμορφο στέρνο χαμογελό σου μια καλή μέρα θα σου πω, μετά θα φύγω, θα χαθώ κι ίσως με ξαναδείς μονάχα στον ήρω σου, γιατί μ' αέρας που περνά μέσα της πόλης τα στενά και κάνει τα κλειστά παράθυρα να τρίζουν, γιατί με άβρα εσπερινή νοή καθάρια ζωντανή που κάνει τα γερμένα φύλλα να θροίζουν. Φεύγω ψηλά για το βουνό, ύστερα πέφτω στο θερμό και ταλαντεύω μες στα βάθη και στα ύψη και κουβαλάω μες στη σιγή μια ανυπότακτη κραυγή και κάποια ανυπότη ελπίδα που έχεις κρύψει, γιατί μ' αέρας που περνά μέσα της πόλης τα στενά και κάνει τα κλειστά παράθυρα να τρίζουν, γιατί με άβρα εσπερινή νοή καθάρια ζωντανή που κάνει τα γερμένα φύλλα να θροίζουν. Αποχαιρετήσαμε την Αρκαδία με θετική άβρα στο μικρόφωνο και την καρδιά. Μπορεί να λένε ότι η μοναξιά έχει γλυκιά και πικρή γεύση. Από τον Χρήστο όμως κρατήσαμε μόνο τη γλυκιά. Γιατί μ' αέρας που παίρνει μέσα στις πόλεις τα στενά και κάνει τα κλειστά παράθυρα να τρίζουν, γιατί με άβρα εσπερινή νοή καθάρια ζωντανή που κάνει τα γερμένα φύλλα να θροίζουν.